σε μια συνάντηση που είχαμε με παλιούς συντρόφους και με μια επίσκεψη του συντρόφου Παναγιωτακόπουλου, συζητώντας το τι κάνουμε, πώς πρέπει να πάμε, ποιες αγωνίες έχουμε, λέμε ότι πρέπει στο Πασόκ να συζητάμε. Δεν είναι κακό να συζητάμε. Όταν δεν συζητάμε εμείς, συζητάνε κάποιοι άλλοι και παίρνουν αποφάσεις για μας. Γεννήθηκε η ιδέα ότι κάτι πρέπει να προκαλέσουμε, ένα πολιτικό γεγονός, να συζητήσουμε για κάποια ζητήματα. Και με αυτή την ευκαιρία δουλέψαμε για να προκαλέσουμε μια συνάντηση, η οποία έχει κυρίως χαρακτηριστικά για την πολιτική κατάσταση στη χώρα, στην Ευρώπη και πού πηγαίνει το θέμα της κρίσης που συζητάμε όλοι καθημερινά. Μέσα από αυτή την αναζήτηση συναντήσαμε και προσπαθήσαμε να πείσουμε τους συνομιλητές που είναι απόψε στο βήμα και θα ήθελα να τους καλωσορίσω τον δημοσιογράφο τον Παντελή τον Σαββίδη, που με χαρά αποδέχτηκε να είναι σε μια τέτοια συζήτηση, τον αγαπητό σύντροφο τον Στέφανο τον Τσουμάκα και τον φίλο από την νεολαία που χαθήκαμε για κάποια χρόνια και ξαναήρθε στην πόλη μας, συμπατριώτη μας, το Μένο τον Κολιάτσο. Θα είναι οι συνομιλητές στη σημερινή συζήτηση. Να καλωσορίσω βέβαια και τον Γιώργο τον Παναγιωτακόπουλο που είναι παρόν και όλους τους παρευρισκόμενους και τον βουλευτή μας της Άρτας, τον σύντροφο του Στασινό. Να δώσω το λόγο στον Στέφανο τον Τζουμάκα να αρχίσει με την εισήγησή του. Θα ακολουθήσουν εισηγήσεις και για τους υπολείπους του πάνελ και μετά θα γίνουν και τοποθετήσεις, βοηθώντας και τη συζήτηση να είστε περιεκτικοί και κάνοντας οικονομία των χρόνων, για να επακολουθήσει και κάποια συζήτηση με απαντήσεις, θα το πούμε, δευτερομιλίες των φίλων μας που έχουμε εδώ απόψε. Ευχαριστώ. Στέφανε. Καλησπέρα. Που να έχει δοθεί οδηγία 20 λεπτά. Γιατί είμαστε 3 ή 1 ώρα. Σύντομη, δεν ξέρω, Θεσσαλονίκη, συνοδοδιαστέρος. Λοιπόν, να θέσουμε ορισμένα θέματα για να υπάρξει και συζήτηση. Έχετε ακούσει τόσα πολλά, έχετε διαβάσει τόσα πολλά, ακούτε κάθε μέρα υπάρχει ένας καταιγισμός πληροφόρησης. Και ο καθένας έχει και μια αλήθεια. Διότι βλέπω τώρα τελευταία ορισμένους ελεγχόμενους υπουργούς της κυβέρνησης του Παπανδρέου, γιατί το Μισό Υπουργικό Συμβούλιο ελέγχεται από άλλες δυνάμεις που δεν έχουν σχέση με την πολιτική, να λένε ότι πρέπει να πούμε όλη την αλήθεια. Λοιπόν, και πρέπει να πούμε την αλήθεια, και η αλήθεια είναι αυτή, και βγήκε και ο πατριώτης μου ο Αλέκος προχθές και έλεγε τη δική του αλήθεια, ότι αυτή είναι η αλήθεια. Και υπάρχει στον κόσμο μεγάλη σύγχυση και αβεβαιότητα. Διότι επί 1,5 χρόνο τώρα δεν υπάρχει μια σαφής πιστική τοποθέτηση για όλη αυτή την εξέλιξη και μια σαφής αντίληψη και πρόταση και ένδειξη προς ποιο δρόμο πάμε. Ως πρώτο θέμα θα θέσω το θέμα της εξέλιξης της κρίσης. Έχω εδώ και το σημείο για τα 5 θέματα. Βρισκόμαστε σε μια συγκυρία ενδιαφέρουσα. Θα έχουμε απεργία 4 ημερών από χθες στα μέσα μαζικής εξαπάτησης. Τα λεγόμενα μέσα μαζικής ενημέρωσης. Με προεξάρχον μέσων το Μέγα Channel, το οποίο ηγείται ας πούμε τις προσπάθειες της χώρας. Κάθε βράδυ σε αυτές τις κυρίες τις λείπουν. Μια φορά 1.700 δις, μια φορά 1.200 δις, μια φορά 3,5 δις, μια φορά 4 δις. Κάθε βράδυ σε αυτές τις κυρίες τους λείπουν μερικά δις. Και εκπροσωπούν το έθνος, τη χώρα και νοιάζονται γι' αυτό και ενδιαφέρονται απεριόριστα γι' αυτό και βάζουν και όλο τον κόσμο να νιώθει ότι του λείπουν 4 δις, 3 δις, 5 δις, 1 δις και ούτω καθεξής. Να υπάρχει δηλαδή ένας πανικός χρέους, ένας πανικός ελλημάτων και για όλα τα θέματα ευτυχώς που έχουμε τους ιδιοκτήτες, τους επιχειρηματίες του μεγάλου καναλιού που ενδιαφέρονται για την πορεία της χώρας μας. Διότι θεωρώ ότι είναι βασικός, είναι ο οδηγός
αυτού του τύπου η βία, γιατί έχουμε μια βία στην πληροφόρηση, πιο ισχυρή από όλες τις μορφές βίας που έχουν ασκηθεί τα τελευταία 1,5 χρόνο. Στην αρχή η ομάδα αυτή, η οποία εκπροσωπεί το παλιό εξυγχρονιστικό μπλοκ που κινείται και στον χώρο του Πασόκ, είπε ότι δεν υπάρχει άλλη λύση. Μνημόνιο και ξέρω ψωμί. Ναι, στο μνημόνιο αυτή είναι η λύση και όποιος λέει οτιδήποτε άλλο βλάπτει τη χώρα. Τώρα λοιπόν έχουμε ένα ορισμένο διάστημα, το τελευταίο διάστημα, δεν βγαίνει πέρα το μνημόνιο. Δεν πάει αυτή η πολιτική. Αυτή το υπέρασπισε. Με νύχια και με δόντια, με πάθος. Με μια πολιτική αντίληψη σταλινική, νεοφασιστική, ότι όποιος άλλος είναι αντίθετος δεν έχει θέση στην πολιτική στη χώρα. Και τώρα η τρίτη φάση αυτής της παρέμβασης είναι ότι όσοι δεν συμφωνούν με αυτή την πολιτική δεν πρέπει να είναι στο Υπουργικό Συμβουλίο. Έχουν τώρα 4 εβδομάδες, 2 εβδομάδες, έχουν ορισμένα μέλη του Υπουργικού Συμβουλίου, τους έχουν κρεμάσει ανάποδα. Έχουμε δημοκρατία κατά άλλα. Έχουμε μια κοινοβουλευτική δημοκρατία, αλλά έχουμε μια τηλεοπτική χούντα που εξοντώνει μέλη του Υπουργικού Συμβουλίου. Γιατί δεν έχουν την ίδια γνώμη με αυτή την ομάδα επιχειρηματικών και πολιτικών συμφέροντων στη χώρα. Αυτά είναι βέβαια πρωτοφανή, αλλά ενδιαφέροντα, γιατί τα πράγματα φαίνονται με το όνομά τους και με τα στοιχεία τους. Τι θα ήθελα. Θα ήθελα να συνεχιστεί αυτή η συζήτηση. Ότι το πρόβλημα της χώρας είναι δημοσιονομικό. Η οικονομία που έχει 30 δείκτες δεν υπάρχουν. 3 είναι δείκτες. Έλλειμμα, χρέος και πληθωρισμός. Που αποτυπώνεται στην αξία του ευρώ. Αυτό το κάνουμε 15 χρόνια τώρα. Από τότε που ασθένησε ο Καρύτης ο Έμβης Ανδρέας Παπανδρέου και μετά, επέβαλαν σε όλα τα μέσα ενημέρωσης ότι όταν λέει η οικονομία θα λέει μόνο τα δημόσια οικονομικά. Έλλειμμα, χρέος και πληθωρισμός. Δεν υπάρχει ανάπτυξη, δεν υπάρχουν επιχειρήσεις, δεν υπάρχουν προϊόντα, δεν υπάρχουν εξαγωγές, δεν υπάρχουν θέσεις εργασίας, δεν υπάρχουν αμοιβές, δεν υπάρχουν μισθοί, δεν υπάρχουν αεροκάματα, δεν υπάρχει τίποτα. Και αυτό δεν είναι μόνο ελληνικό φαινόμενο. Όλες οι ομάδες ολιγαρχίας που έχουν τα μέσα ενημέρωσης πρόκειται προς αυτήν την κατεύθυνση. Θα κοιτάζετε όλοι οι πολίτες στα δημόσια οικονομικά της χώρας, όχι την οικονομία. Είδατε καμία συζήτηση γιατί κλείσαν τόσες χιλιάδες επιχειρήσεις στην Ελλάδα τα τελευταία 10 χρόνια. Γιατί υπάρχουν σύγχρονα πρωταθλία από την Θήβα και πάνω μέχρι την Αλεξανδρούπολη. Γιατί η χώρα έγινε η τελευταία χώρα στην Ευρωπαϊκή Ένωση εξαγωγές. Καμία συζήτηση. Γιατί χάθηκαν τόσες χιλιάδες θέσεις εργασίας. Γιατί υπάρχουν τόσοι άνεργοι. Γιατί ποιοι είναι αυτοί οι κλάδοι που δουλειάζουν. Σε ποιους νομούς. Σε ποια προϊόντα. Καμία συζήτηση. Δεν υπάρχει οικονομία για αυτούς. Η οικονομία είναι τα δημόσια οικονομικά. Τι σχολή είναι αυτό. Είναι η σχολή των νεοφιλελεύθερων. Οι οποίοι έχουν μεγάλη έδρα στη Νέα Δημοκρατία. Έφτιαξαν και κόμμα από εκεί, της κυρίας Μαυρογιάννη, που είναι το αρχηγείο των νεοφιλελεύθερων. Ακολουθεί εκείνο το κόμμα των τυχοδιοκτών του Καραταφέρη που έχει απ' όλα βαξίες. Από ό,τι θέλει. Νεοφασίστες, ακροδεξιούς, βασιλικούς, νεοφιλελεύθερους, όλους τους βαξίες. Και εκλογές κάθε 3 μέρες και η κυβέρνηση κάθε 2 μέρες. Και βέβαια έχουν εγκατασταθεί για τα γερά και σε ένα τμήμα του Πασόκ. Και αποτελούν τη σύγχρονη κοινωνική και πολιτική δεξιά. Όλη μέρα η οικονομία είναι τα δημόσια οικονομικά. Όλη μέρα που θα βρούμε το έλλειμμα και που θα βρούμε το χρέος. Και μας λείπουν τόσα και λείπουν τόσα. Καμία συζήτηση για την οικονομία. Αυτό είναι κεντρικό θέμα. Σε αυτό δεύτερο θέμα είναι ότι η χώρα θα χρεοκοπήσει. Θα χρεοκοπούσε στις δημοτικές εκλογές. Μετά θα χρεοκοπούσε στις 25 Μαρτίου. Μετά θα χρεοκοπήσει αύριο. Αυτό δεν πρόκειται να συμβεί σε χώρα της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Να κάνει στάσεις πληρωμών στις τράπεζες της Γαλλίας, της Γερμανίας, της Ελβετίας και τις ελληνικές τράπεζες και την Ευρωπαϊκή Κεντρική Τράπεζα που έχει ομόλογα γύρω στα 80 δις ευρώ. Την τραπεζά μας. Και ο κόσμος λέει, τι να κάνουμε. Όλοι φοβισμένοι, να μην κάνουμε τίποτα. Να μην γίνει τίποτα, να υπάρχουν πρωτοβουλίες. Να μην κοιτάξει ο κόσμος να αναπτύξει την οικονομία. Αυτό είναι το κεντρικό μοτίβο. Και πρέπει όλοι να ενημερώσουν τον κόσμο τι παιχνίδι παίζεται με αυτή τη στρατηγική, με αυτή την πολιτική. Και δεν έχει σημασία μόνο το ότι οργανώνουν αυτή την εικόνα.
για την οικονομία. Αλλά ότι δεν βγαίνει και πέρα αυτή η πολιτική. Γιατί η χώρα που δεν παράγει, που δεν εξάγει, που δεν φτιάχνει πλούτο, δεν μπορεί να πληρώσει ούτε χρέος, ούτε να μειώσει το έλλειμμα. Και αυτό αποσιωπάται. Τώρα όμως που φτάσαμε στη δεύτερη